Τώρα είναι 3, είναι πάτα. Αγαπητοί συνεργάτες, καλησπέρα. Καλώς ήρθατε στο σημερινό μας webinar. Ελπίζω να είστε όλοι καλά. Θα δώσουμε λίγο παραπάνω χρόνο Το πρώτο για φέτος. Το πρώτο, θα το πούμε έτσι. Καλησπέρα Σταύρο. Το πρώτο για φέτος, και επειδή είναι και το πρώτο για φέτος, να ευχηθούμε, Σταύρο, καλή χρονιά, με υγεία καταρχάς σε εσάς, στους συνεργάτες μας και στις οικογένειές σας, και φυσικά επιτυχίες στους κοινούς μας στόχους. Έτσι. Ωραία, έχουμε κόσμο που σιγά σιγά μαζεύεται. Θα δώσουμε κάποια λεπτάκια ακόμη και θα προχωρήσουμε κατευθείαν στην παρουσίαση. Παρακαλώ, Σταύρο, ναι, φυσικά λες ό,τι θες. Ναι. Τι θα γίνει με τα Symposium, τα έχουμε ετοιμάσει? Ναι, είμαστε πολύ κοντά, σωστά. Θα στείλουμε invitation, οπότε εδώ να πούμε σε όλους να έχουν το νου τους. Καλά, θα το πετάει και banner μέσα στο marketplace, να κάνουν register για τα Symposiums. Ναι, και θα πάμε και με όνομα να είναι πιο εύκολο, γιατί πήραμε έτσι και το feedback. Θα είναι κάτι πολύ πιο απλό σε όνομα. Θα βγάλουμε το Symposium, θα το πούμε έτσι κάτι πιο απλό, ένα partner brief ή οτιδήποτε, για να είναι καλύτερο να το θυμούνται καλύτερα οι συνεργάτες μας. Να μένει στο να πούμε ότι επειδή έρχονται πολλά καλούδια και σε επίπεδο κατασκευαστών από τους υπάρχοντες, αλλά έρχονται και νέοι κατασκευαστές να ενταχθούν στο δυναμικό που μπορούμε να δώσουμε, μείνετε συντονισμένοι στους δέκτες σας. Έτσι. Θα ακολουθήσουν, φέτος θα έχουμε πολλή δουλίτσα. Ακριβώς. Επίσης να πούμε ότι θα μας βρούνε φέτος στην Beyond που θα γίνει στην Αθήνα. Ωραία, να προετοιμάζονται οι αγαπητοί συνάδελφοι, να κανονίσουν τα προγράμματα, να μας δούνε και από κοντά. Είναι αρχές Απριλίου, να πούμε, Σταύρο, 4 με 6, η Beyond, πρώτη φορά που γίνεται στην Αθήνα. Οπότε, ναι, για να δούμε του χρόνου όμως για την υπόλοιπη Ελλάδα του χρόνου θα γίνει και στη Θεσσαλονίκη, οπότε θα έχουμε μια ανέβα, μια κατέβα. Μία-μία που λέγαμε στο στρατό, ναι, μία-μία. Ωραία. Οπότε, σιγά σιγά βλέπω ότι έχουμε μαζευτεί. Νομίζω ότι θα κάνω share, Σταύρο, πες μου, κάνω μια επιβεβαίωση ότι έχει έρθει η οθόνη. Ναι, σε βλέπουμε. Ωραία, μια χαρά. Έτσι. Οπότε, να ξαναπούμε καλώς ήρθατε στο σημερινό webinar. Καλή χρονιά σε όσους δεν είχατε μπει. Ευχόμαστε τα καλύτερα για ένα παραγωγικό 25. Σε αυτό το webinar, στη διάρκεια του, στοχεύουμε να συζητήσουμε για όλα τα ζητήματα που αφορούν τη δεύτερη φάση του προγράμματος ψηφιακά εργαλεία μικρομεσαίων επιχειρήσεων, ή αλλιώς, όπως Σταύρο θα το λέμε εν συντομία κατά τη διάρκεια της κουβέντας, το RRF. Θα δώσουμε και περισσότερα στοιχεία. Πάμε και στην ατζέντα, περνάω στην ατζέντα κατευθείαν, και αναφέροντας κάποια housekeeping για το webinar. Καθ' όλη τη διάρκεια λοιπόν της παρουσίασης τα μικρόφωνα θα είναι κλειστά, επομένως θα σας παρακαλούσαμε να κρατήσετε τις ερωτήσεις σας για το τέλος, και όταν θα φτάσουμε στο κομμάτι των ερωταπαντήσεων, το Q&A, θα μπορείτε να μας τις εκθέσετε και να τα συζητήσουμε όλα μαζί. Αναφορικά με την ατζέντα, όπως... Ναι, Σταύρο, πες. Μπορούν όμως, για να μην το ξεχάσουμε, να τα βάλουν στο chat. Ναι, ό,τι θέλετε, να τα βάλετε και στο chat και θα τα βλέπουμε. Μετά τα απαντάμε. Ακριβώς. Thank you, Σταύρο, ευχαριστώ. Οπότε τα βάζετε και στο chat και μπορεί παράδειγμα να κάνουμε ένα break και να το συζητάμε, να συζητάμε την ερώτηση. Αλλά θα θέλαμε να σας ακούσουμε κιόλας, έτσι, εννοείται. Τώρα, αναφορικά με την ατζέντα, όπως ίσως έχετε δει στην αρχική πρόσκληση, θα ξεκινήσουμε με τις βασικές λεπτομέρειες του προγράμματος. Θα περάσουμε στη δεύτερη φάση, που είναι να συζητήσουμε για τα προϊόντα και τις λύσεις που εντάσσονται στο πρόγραμμα αυτό, και φυσικά στο τέλος να συζητήσουμε για τα προϊόντα τα οποία διατίθενται από την Interus Cloud και αποτελούν μέρος του προγράμματος, και κάποια χρονοδιαγράμματα γύρω από τα προϊόντα αυτά. Κλείνοντας με το Q&A, άλλαξα slide, εδώ είμαστε. Νομίζω ότι μπορούμε να ξεκινήσουμε λοιπόν με τα χρονικά ορόσημα του προγράμματος. Η δεύτερη λοιπόν φάση χωρίζεται σε 3 υποκύκλους. Όπως θα παρατηρήσετε, διαβάζοντας και τις ημερομηνίες, θα δείτε ότι κάθε κύκλος συμπίπτει ημερολογιακά με τον άλλον, δηλαδή ο ένας περνάει μέσα από τον άλλον. Αυτή τη στιγμή, όπως βλέπετε, βρίσκεται σε εξέλιξη ο πρώτος κύκλος, με τις εξαργυρώσεις του να ολοκληρώνονται στις 28 Φεβρουαρίου. Επίσης, κάθε κύκλος έχει 3 υποστάδια. Την υποβολή της αίτησης προς αποδοχή,
της αίτησης δηλαδή των δικαιούχων απέναντι στο πρόγραμμα, την έκδοση και τη δέσμευση επιταγών των δικαιούχων από τους προμηθευτές και στο τέλος την εξαργύρωση αυτών των voucher, όπως λέμε, αυτών των επιταγών. Σήμερα η σημερινή ενημέρωση που έχουμε είναι ότι η λήξη των πάσης φύσεως συναλλαγών με το πρόγραμμα έχει οριστεί ως η Δευτέρα 15 Σεπτεμβρίου 2025. Φυσικά, όπως είναι εύλογο, αν υπάρξει κάποια αλλαγή στην ημερομηνία αυτή θα σας ενημερώσουμε αναλόγως. Επομένως, βλέποντας λίγο αυτό το πανόραμα των χρονικών οροσίμων, βλέπετε ότι μπορείτε να έχετε τη δυνατότητα να κάνετε κατανομή των εξαργυρώσεων των κουπονιών των πελατών σας ανακύκλο, έχοντας πάντα φυσικά τις ημερομηνίες αυτές στο νου σας. Σταύρο, γενικά το λέω ό,τι θες, με σταματάς, αν έχεις κάποιο σχόλιο, κάποια από την εμπειρία σου ή κάποιο άκουσμα που θες να μοιραστείς από άλλους συνεργάτες, με τα χαράς έτσι να με διακόψεις και να μπεις στη συζήτηση. Πάμε λίγο να δούμε τις κατηγορίες των δικαιούχων αυτής της φάσης. Κατά τη δεύτερη φάση, λοιπόν, το πρόγραμμα έχει κατηγοριοποιήσει τους δικαιούχους των vouchers στις ακόλουθες κατηγορίες. Η πρώτη κατηγορία είναι αυτή των συμβολεογράφων, δηλαδή ελεύθεροι επαγγελματίες, ατομικές επιχειρήσεις ή εταιρείες που είναι μέλη συμβολεογραφικών συλλόγων της χώρας. Η δεύτερη κατηγορία είναι αυτή των δικαστικών επιμελητών, με τις ίδιες ακριβώς λεπτομέρειες, δηλαδή ελεύθεροι επαγγελματίες κλπ. Αρκεί οι δικαιούχοι να είναι εγγεγραμμένοι στο Μητρό Δικαστικών Επιμελητών. Υπάρχει επίσης μια ειδική κατηγορία που είναι καινούρια, που είναι αυτή των μικρομεσαίων επιχειρήσεων σε πληγείσες περιοχές. Εδώ πέρα θα θέλαμε στη συνέχεια να πάτε και να δείτε το παράρτημα IV, το οποίο έχουμε επισυνάψει σε άλλο slide, ώστε να δείτε ακριβώς τη λίστα με τις πληγείσες περιοχές και αν κάποια που βρίσκονται πελάτες σας, αν κάποια περιοχή που βρίσκονται πελάτες σας εντάσσεται στην κατηγορία αυτή. Και τέλος, υπάρχει και η τελευταία κατηγορία. Αν δεν ανήκει κάποιος σε κάποια από τις τρεις πρώτες, τότε ανήκει στην τέταρτη, που είναι η γενική κατηγορία των μικρομεσαίων επιχειρήσεων. Ωραία. Αφού είδαμε λοιπόν τις κατηγορίες, ας δούμε και το ύψος και την ένταση ανακατηγορία. Πάμε λοιπόν στην πρώτη κατηγορία, που είναι η κατηγορία των συμβολεογράφων. Εδώ βλέπουμε πως υπάρχει ένα μέγιστο ποσό ενίσχυσης, που είναι τα 1.600 ευρώ επί τον αριθμό των μελών, το οποίο θα συζητήσουμε στο επόμενο slide τι είναι ο αριθμός των μελών, έχοντας μια μέγιστη επιλέξιμη δαπάνη στις 2.000 επί τον αριθμό των μελών, πράγμα το οποίο ισοδυναμεί με 80% ένταση ενίσχυσης για την κατηγορία 1. Στην ίδια κατεύθυνση, η κατηγορία 2, οι δικαστικοί επιμελητές δηλαδή, έχουν ένα μέγιστο ποσό ενίσχυσης στα 1.200 ευρώ επί τον αριθμό των μελών, ενώ η μέγιστη επιλέξιμη δαπάνη είναι στα 1.500 ευρώ επί τον αριθμό μελών. Και η κατηγορία αυτή έχει ένταση ενίσχυσης στο 80%. Τώρα, η κατηγορία 3 και 4, δηλαδή οι μικρομεσαίες επιχειρήσεις σε πληγείσες περιοχές και η γενική κατηγορία μικρομεσαίων επιχειρήσεων αντίστοιχα, η κατηγορία 3 έχει τα 990 ευρώ σαν μέγιστο ποσό ενίσχυσης και μέγιστη επιλέξιμη δαπάνη τα 1.100. Άρα αυτό ισοδυναμεί στο 90% σαν ένταση της ενίσχυσης. Και τέλος, η γενική κατηγορία, η τέταρτη κατηγορία, έχει τα 630 ευρώ σαν μέγιστο ποσό ενίσχυσης και τα 700 ευρώ σαν μέγιστη επιλέξιμη δαπάνη, που ισοδυναμεί με το 90% σαν ένταση της ενίσχυσης. Πάμε όμως τώρα να δούμε πώς επεξηγείται αυτός ο αριθμός των μελών. Αυτός ο αριθμός επεξηγείται για τις δύο πρώτες κατηγορίες που είναι μέρος του πολλαπλασιασμού ως εξής. Ο αριθμός των μελών λοιπόν αναφέρεται στα φυσικά πρόσωπα, είπαμε για συμβολεογράφους και δικαστικούς επιμελητές, οι οποίοι συμμετέχουν από κοινού στην επιχείρηση και έχει υποβάλει αίτηση χρηματοδότηση στο πρόγραμμα. Έτσι, επομένως, να καταλάβουμε ένα παράδειγμα, αν κάποια είναι μια ατομική επιχείρηση και κάποιος είναι ένας μεμονωμένος συμβολεογράφος ή δικαστικός επιμελητής, τότε ο αριθμός των μελών είναι εύλογο ότι θα ισούται με το 1. Και πάει λέγοντας, αν είναι 2 με το 2 κλπ. Για νομικές μορφές τώρα, αστικές δηλαδή εταιρείες, λαμβάνεται υπόψη ο συνολικός αριθμός των φυσικών προσώπων που συμμετέχουν ως μέλη. Το σύνολο λοιπόν των παραπάνω στοιχείων φυσικά έχει τη δυνατότητα και έχει και το πρόγραμμα τη δυνατότητα να το αντλεί από τα μητρώα που τηρούν οι συμβολιογραφικοί σύλλογοι και η Ομοσπονδία Δικαστικών Επιμελητών της Ελλάδας. Να δούμε όμως κάποιες επίσης λεπτομέρειες για το ύψος της έντασης. Το ποσό λοιπόν της εξαργύρωσης δεν μπορεί να υπερβεί
την ονομαστική αξία, γι' αυτό υπάρχουν και οι περιγραφές, όπως θα δείτε στις παρενθέσεις, όταν πάρετε και την παρουσίαση μετά το τέλος. Η ονομαστική, λοιπόν, το ποσό εξαργύρωσης δεν μπορεί να ξεπερνάει την ονομαστική αξία των επιταγών, όπως αποτυπώθηκε στη στήλη Β της προηγούμενης διαφάνειας, του πίνακα της προηγούμενης διαφάνειας. Δεν μπορεί να ξεπερνάει το 80% του πραγματικού κόστους των προμηθευόμενων ψηφιακών προϊόντων και υπηρεσιών για τις κατηγορίες 1 και 2, καθώς αυτό ήταν το ύψος της έντασης, όπως είδαμε πριν, και αντίστοιχα δεν μπορεί να ξεπερνά το 90% του πραγματικού κόστους των προθυμευόμενων ψηφιακών προϊόντων και υπηρεσιών για την κατηγορία 3 και 4. Πάμε όμως τώρα, επειδή ακούστηκε συχνά το επιδοτούμενη, επιλέξιμη ή ψηφιακή λύση, πάμε να δούμε τι είναι αυτή η λύση. Μία επιδοτούμενη, λοιπόν, ψηφιακή λύση νοείται ως η σύνθεση ενός ή περισσότερων εγκεκριμένων ψηφιακών προϊόντων. Αυτά τα προϊόντα εντάσσονται στην κατηγορία Α, όπως θα δείτε και στην πρόσκληση, και προαιρετικά μία ή περισσότερων συμπληρωματικών υπηρεσιών ή και συμπληρωματικού εξοπλισμού. Όλα αυτά εντάσσονται στην κατηγορία Β. Άρα υπάρχει μια μεγάλη κατηγορία προϊόντων που είναι η κατηγορία Α και η κατηγορία Β. Σίγουρα για όσους ήσασταν και συμμετείχατε στην πρώτη φάση του προγράμματος, αρκετά από αυτά τα οποία συζητάμε τώρα σας είναι γνωστά, αλλά είναι ευκαιρία να τα ακούσουν και οι καινούργοι ή να τα θυμίσουμε κιόλας και σε συνεργάτες που ήταν εδώ και στην πρώτη φάση του προγράμματος, ήταν μαζί μας. Έτσι λοιπόν βλέπουμε στα δεξιά ότι μια επιδοτούμενη ψηφιακή λύση, μια κατάλληλη δηλαδή σύνθεση, είναι, όπως είπαμε, ένα ή περισσότερα ψηφιακά προϊόντα και Β, συναφή με τα παραπάνω συμπληρωματικές υπηρεσίες. Θα δούμε στη συνέχεια μια κατανομή και ένα breakdown πώς σπάνε αυτές οι δύο κατηγορίες, η Α και η Β. Επίσης, να πούμε εδώ ότι κάθε δικαιούχος δύναται να χρηματοδοτηθεί για την αγορά μιας ή και παραπάνω επιδοτούμενων λύσεων. Όμως, η κάθε επιδοτούμενη λύση τιμολογείται και εξοφλείται σε μία συναλλαγή. Αυτά είναι κάποια προαπαιτούμενα, τα οποία θα τα συζητήσουμε και παρακάτω. Επίσης, το μέρος της εξόφλησης κάθε συναλλαγής θα πραγματοποιείται με τη χρήση και την εξαργύρωση των επιταγών που θα έχουν προηγούμενα δεσμευτεί, όπως είπαμε στα βήματα και στις φάσεις των χρονικών οροσίμων. Τέλος, για να είναι δυνατή η αγορά των επιδοτούμενων λύσεων, η αναλογούσα ενίσχυση, όπως είπαμε και πριν, δίνεται να κατανεμηθεί σε παραπάνω της μίας επιταγής, γιατί τι είπαμε, ότι χρειάζεται μεμονωμένη μία συναλλαγή, είναι μία ψηφιακή λύση. Επομένως, αν κάποιος θέλει να κατανείμει μία επιταγή, μπορεί να το κάνει σε μία ή και περισσότερες λύσεις. Δεν μπορεί να εντάξει δηλαδή σε μία ψηφιακή λύση πάρα πολλές υπηρεσίες. Εντάξει, επομένως θα πρέπει να γίνει κατανομή σε περισσότερα από ένα voucher. Προχωράω λίγο στη συνέχεια για να δούμε αυτό που είπαμε. Λοιπόν, τα ψηφιακά προϊόντα και υπηρεσίες τι είναι, από τι αποτελούνται. Αποτελούνται λοιπόν από τυποποιημένα προϊόντα λογισμικού, τα οποία κυκλοφορούν ήδη στην αγορά, διατίθενται δηλαδή προς πώληση είτε σε perpetual licensing μορφή, είτε παρέχονται με τη μορφή συνδρομητικής υπηρεσίας, το subscription ή το as a service, όπως ονομάζουμε, και ανήκουν σε μία από τις επιλέξιμες κατηγορίες Α1 έως Α5. Κάνουμε και εδώ την παραπομπή στην πρόσκληση για να δείτε ακριβώς την κατανομή, πώς ακριβώς κατανέμεται από το Α01 έως το Α05. Υπάρχουν διάφορες υποκατηγορίες που ανήκουν σε συγκεκριμένα προϊόντα. Αυτά τα προϊόντα περνούν μια συγκεκριμένη διαδικασία αξιολόγησης. Ας πάρουμε για παράδειγμα το Microsoft 365. Έχει περάσει μια διαδικασία κατά την πρώτη φάση του προγράμματος που ήταν πέρυσι. Άρα αυτή τη στιγμή είναι μέρος του μητρώου ψηφιακών προϊόντων και υπηρεσιών. Την ίδια διαδικασία θα πρέπει να περάσει κάθε προϊόν ώστε να εγκριθεί από το πρόγραμμα και να γίνει μέρος του μητρώου. Επίσης, στα ψηφιακά προϊόντα και τις υπηρεσίες ετάζεται και ο ψηφιακός εξοπλισμός, ο οποίος εδώ αφορά τυποποιημένες συσκευές, οι οποίες και αυτές ανήκουν σε μία από τις επιλέξιμες κατηγορίες Α6, που σας παραπέμπουμε ξανά στην πρόσκληση για να δείτε ακριβώς για τι πράγμα μιλάμε. Εδώ πέρα, κατά κύριο λόγο, μιλάμε για laptop, μιλάμε για σταθερούς υπολογιστές, μιλάμε για tablet, μιλάμε για server και πάει λέγοντας. Όπως είναι εύλογο και εξηγείται και εδώ, ο εξοπλισμός θα πρέπει να είναι καινούριος, να καλύπτεται από εγγύηση τουλάχιστον 24 μηνών, εκ των οποίων οι πρώτοι 12 προσφέρονται υποχρεωτικά από τον κατασκευαστή
να έχει τοπική υποστήριξη στην Ελλάδα, είναι ένα ζητούμενο και αυτό από το πρόγραμμα, και καθώς και τηλεφωνική υποστήριξη. Άρα να υπάρχει τοπική υποστήριξη και στη γλώσσα και κυρίως αυτό το οποίο νοιάζει το πρόγραμμα είναι η τηλεφωνική υποστήριξη. Πάμε τώρα να δούμε, αυτά ήταν το πρώτο κομμάτι της ψηφιακής λύσης που είδαμε. Πριν είδαμε δύο κατηγορίες, την Α και τη Β. Τώρα πάμε να συζητήσουμε ποιες είναι αυτές οι προαιρετικές συμπληρωματικές υπηρεσίες και τι περιέχουν. Οι συμπληρωματικές λοιπόν υπηρεσίες που είναι προαιρετικές υπηρεσίες ως μέρος μιας ψηφιακής λύσης, παρέχονται, όπως είπαμε, με βάση τα βασικά ψηφιακά προϊόντα και συμβάλλουν στην καλύτερη εφαρμογή. Δηλαδή, υπάρχει η κατηγορία Β00, στην οποία συμπεριλαμβάνονται υπηρεσίες όπως είναι η εγκατάσταση, η παραμετροποίηση, οι συμβουλευτικές υπηρεσίες με σκοπό την ψηφιοποίηση και άλλες που υπάρχουν στην πρόσκληση, όπως σας παραπέμπουμε εκεί στην παρέθεση, και αυτές δεν υπόκεινται σε διαδικασία έγκρισης από το πρόγραμμα, επομένως μπορούν να δίνονται ad hoc κατά την εξαργύρωση, να συμπληρώνονται δηλαδή στην ηλεκτρονική φόρμα κατά την εξαργύρωση των voucher. Στη συνέχεια πάω στον συμπληρωματικό εξοπλισμό. Εδώ πέρα μιλάμε, να το πω έτσι, για περιφερειακά, δηλαδή όταν έχει δοθεί μια λύση, για παράδειγμα, σε ψηφιακό εξοπλισμό, το οποίο τι είπαμε ότι είναι, για παράδειγμα, ένας σταθερός υπολογιστής, ένας συμπληρωματικός εξοπλισμός σε αυτή τη λύση θα μπορούσε να είναι μια οθόνη του υπολογιστή ή ένα πληκτρολόγιο ή ένα ποντίκι, το οποίο, όπως αναγράφουμε εδώ, ανήκει στις επιλέξιμες κατηγορίες Β01 με την αντίστοιχη παραπομπή στο πρόγραμμα. Επίσης υπάρχουν δύο σημαντικοί αστερίσκοι εδώ που θέλουμε να δώσετε προσοχή, ότι γι' αυτό το προαιρετικές έχει ένα αστεράκι το οποίο λέει μία λύση μπορεί να περιλαμβάνει μόνο ψηφιακά προϊόντα και υπηρεσίες χωρίς την ύπαρξη συμπληρωματικών υπηρεσιών. Γι' αυτό και το πρόγραμμα τις αναφέρει ως προαιρετικές. Και δεύτερον, θα θέλαμε να αφιερώσετε ακόμα περισσότερο χρόνο, τα δύο αστεράκια, να αφιερώσετε χρόνο να ανατρέξετε στις σελίδες της πρόσκλησης που σας αναφέρουμε, με σκοπό να δείτε ακόμα περισσότερες απαιτήσεις, κάποιους περιορισμούς, αλλά και παραδείγματα επιλέξιμων ενεργειών και δαπανών, για να έχετε μια καλύτερη εικόνα αυτή τη στιγμή για το τι σημαίνει η σύνθεση αυτών των λύσεων. Σταύρο, θες κάποιο σχόλιο, έτσι να κάνω ένα break, θες να πεις κάτι ή συνεχίζω? Το μόνο που έχω να πω είναι ότι οι περισσότεροι συνεργάτες είχαν εμπειρία με το προηγούμενο RRF πρόγραμμα. Εδώ τα πράγματα έχουν και λιγάκι απλοποιηθεί. Σίγουρα κάποιοι μικροί θα πάνε για κάποιο renewal hardware, αλλά ακόμα και σε αυτή την περίπτωση το να πάρουν ένα backup και ένα antivirus για αυτό το hardware είναι must, οπότε ας πάμε με κάποιο συνδυασμό, μην πάμε μόνο cookies σε hardware. Ακριβώς. Οπότε πάντα μπορεί να λέμε προαιρετική, αλλά είναι καλό να μπαίνουν και συμπληρωματικές υπηρεσίες, συμπληρωματικός εξοπλισμός μέσα στην ψηφιακή λύση. Λίγα ακόμα λόγια για τους κανόνες της επιλεξιμότητας των δαπανών. Επίσης, οι κανόνες εδώ είναι γνωστοί όντως, όπως είπε Σταύρο, και για τους συνεργάτες οι οποίοι ήταν μέρος του πρώτου κύκλου. Οι κανόνες λοιπόν επιλεξιμότητας των δαπανών ξεκινούν από το ότι το πρόγραμμα κάνει δεκτές μόνο συναλλαγές χονδρικής για τις οποίες έχει εκδοθεί το αντίστοιχο παραστατικό. Επίσης, να αναφέρουμε πως ο ΦΠΑ δεν αποτελεί επιλέξιμη δαπάνη προς ενίσχυση και είναι κάτι το οποίο βγαίνει από τον υπολογισμό. Επίσης, να αναφέρουμε εδώ πως η ενίσχυση καταβάλλεται επιπλήρωση εξοφλημένων δαπανών, έτσι και ως πλήρωση εξοφλημένη. Τι νοείται για το πρόγραμμα? Νοείται η δαπάνη για την οποία έχουν ήδη καταβληθεί από την ωφελούμενη επιχείρηση, από τον δικαιούχο δηλαδή, το 10% της καθαρής αξίας της συναλλαγής. Αν μιλάμε για εδώ ήταν ένα παράδειγμα, αν λοιπόν είναι κάποιος στην κατηγορία 3 ή 4, που η ενίσχυση είναι στο 90%, μιλάμε για το 10% της καθαρής αξίας της συναλλαγής, ενώ αντίστοιχα αν κάποιος ανήκει στην κατηγορία 1 και 2, τότε μιλάμε για το 20% της καθαρής αξίας της συναλλαγής. Επίσης, εδώ είναι σημαντικό να πούμε πως η εξόφληση της ιδίας συμμετοχής θα πρέπει να γίνεται μόνο με ηλεκτρονικά μέσα και σίγουρα εδώ
οι συνεργάτες μας, Σταύρο, έχουν εμπειρία, γιατί μπορούν να θυμηθούν πως, ακριβώς, πως στην ηλεκτρονική φόρμα δεν μπορείς να προχωρήσεις στην εξαργύρωση voucher αν δεν έχεις τον ηλεκτρονικό αριθμό συναλλαγής. Επομένως, αυτό να το έχουμε στο νου μας. Αν χρειαστείτε βοήθεια από εμάς ή θέλετε εσείς να προχωρήσετε σε κάποια εξαργύρωση, όντες προμηθευτές φυσικά του προγράμματος, να έχετε στο νου σας ότι μιλάμε και για χρειάζεται τον ψηφιακό αριθμό της συναλλαγής. Τέλος, να πούμε εδώ πέρα ότι, όπως γι' αυτό το προανέβη, υπεύθυνος για την τήρηση των ελάχιστων απαιτήσεων και προδιαγραφών της επιδοτούμενης λύσης, καθώς και της επιλεξιμότητας των δαπανών, είναι ο προμηθευτής. Επομένως, να γυρίσω ξανά στον τρόπο, Σταύρο, που δουλεύαμε πέρυσι, το RRF. Είχατε κάποια αιτήματα και αυτά τα αιτήματα συνήθως τα διαχειριζόμασταν μαζί. Κάναμε τις ηλεκτρονικές αιτήσεις, κάναμε τη δέσμευση των επιταγών. Υπάρχει και ένα βήμα το οποίο υπάρχει πριν από τη δέσμευση. Φαντάζομαι θα κρατήσουν ίδια μορφολογία στην ηλεκτρονική πλατφόρμα. Υπήρχε ένα βήμα το οποίο μπορούσες να ελέγξεις αυτό το voucher, σε ποιο στάτους βρίσκεται, είναι ακόμα ενεργό, είναι δεσμευμένο από κάποιον άλλον. Επομένως, ήταν ένα πάρα πολύ χρηστικό βήμα για να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε αν χρειάζεται περαιτέρω ενέργεια πριν ακόμα φτάσουμε στα βήματα να εξαργυρώσουμε μια ψηφιακή λύση. Εντάξει, επομένως, αυτούς τους κανόνες είναι καλό να τους έχουμε στο νου μας, και κυρίως το κομμάτι της ηλεκτρονικής συναλλαγής και του αριθμού που χρειάζεται, καθώς είναι απαραίτητα βήματα τα οποία δεν θα μας δώσουν τη δυνατότητα να προχωρήσουμε στην τελική εξαργύρωση της ψηφιακής λύσης στην ηλεκτρονική πλατφόρμα του προγράμματος. Κάνω ξανά ένα break εδώ, Σταύρο, αν δεν βλέπω και το chat, αν υπάρχει κάποια ερώτηση. Νομίζω όχι προς το παρόν, ή στο Q&A. Okay. Γιατί σιγά σιγά έχουμε φτάσει και στο σημείο που μπορώ να γυρίσω το slide για να συζητήσουμε για τα δικά μας προϊόντα. Νομίζω έχει έρθει. Ωραία. Αυτό είναι λοιπόν το slide εδώ. Στο slide αυτό, όπως είπαμε και στην ατζέντα, έχουμε συμπεριλάβει τα βασικά προϊόντα του portfolio της Interworks και πώς αυτά αποτυπώνονται ως μέρος του προγράμματος, ως μέρος του RRF. Να πω ότι γι' αυτό αναφέρουμε ξανά και το λέμε, ότι όσοι ήταν μέρος της πρώτης φάσης του προγράμματος θυμούνται πράγματα, και επίσης το ίδιο το πρόγραμμα έχει αναφέρει το εξής, ότι ό,τι ήταν εγκεκριμένο κατά την πρώτη φάση του προγράμματος συνεχίζει να ισχύει και κατά τη δεύτερη. Άρα τι σημαίνει αυτό? Ότι πάρα πολλοί από εσάς κατά την πρώτη φάση κάνατε και ψηφιακές λύσεις, είχατε κάνει σύνθεση ψηφιακών λύσεων που εμπεριείχαν είτε τη Microsoft είτε την Acronis κατά κύριο λόγο τότε, είτε VM templates από τα δικά μας IaaS. Επομένως, αυτά τα προϊόντα υπάρχουν και συνεχίζουν να υπάρχουν, με κάποιες εξαιρέσεις που κάναμε κάποιες αφαιρέσεις κατά κύριο λόγο σε προϊόντα της Acronis, τα οποία είχαν γίνει discontinued αναφορικά με το Acronis Classic. Επομένως, σε αυτό το πίνακα, γι' αυτό στην τρίτη κολόνα εδώ, αναφορικά με τη διαθεσιμότητα, βλέπουμε ότι το Microsoft, ενδεικτικές κάποιες κατηγορίες, το Microsoft 365, Dynamics, το Windows Server ή τα Arise, είναι διαθέσιμα σήμερα. Στην ίδια ακριβώς λογική και οι λύσεις της Acronis. Να θυμίσουμε εδώ πέρα ότι μιλάμε μόνο για το Acronis Classic, για προϊόντα τα οποία εντάσσονται στην κατηγορία του Acronis Classic, είναι και αυτά διαθέσιμα σήμερα, και οι νέοι κωδικοί που έχουν εκδοθεί από την Acronis στο κομμάτι αυτό μετά τον Νοέμβριο του 2024 είναι πλέον και αυτά μέρος του προγράμματος, έχουν εγκριθεί από το RRF και βρίσκονται στο ψηφιακό μητρό. Επίσης, τα Virtual Machines ως μέρος των IaaS Services στην Interworks είναι και αυτά σήμερα διαθέσιμα. Και τώρα έχουμε τους 3 νέους vendors οι οποίοι ήρθαν στο portfolio της Interworks κατά το 2024. Να αναφέρουμε τώρα εδώ κάτι σημαντικό για την Anydesk, για παράδειγμα. Η Anydesk ήταν και αυτήν μέρος των ψηφιακών λύσεων κατά την πρώτη φάση
του προγράμματος. Ωστόσο, πολλές φορές πρέπει κάποιος να παρακολουθεί την εξέλιξη του κάθε vendor και όπως ίσως θυμάστε, την 1η Οκτώβρη του 2024 η Anydesk ανακοίνωσε την αύξηση τιμών της σε συγκεκριμένα πλάνα. Έτσι, και το παρακολουθούμε στενά, λόγω του ότι η ανάρτηση αυτών των προϊόντων δεν είχε γίνει από εμάς. Βρισκόμαστε σε διαρκή επικοινωνία με αυτούς που είχαν ανεβάσει τα προϊόντα της Anydesk και αυτή τη στιγμή έχουν κάνει την αίτηση για την αλλαγή των τιμών ώστε να αντικατοπτρίζει το μητρό τις σωστές τιμές, με μια διαδικασία η οποία υπολογίζεται εντός τις επόμενες 10-15 ημέρες, πιθανότατα και λιγότερο. Βρίσκεται δηλαδή αυτή τη στιγμή η αλλαγή σε στάδιο αξιολόγησης. Έτσι, να αναφέρουμε τώρα εδώ ότι αναφορικά με την Anydesk θα υπάρχουν διαθέσιμα και τα 3 πλάνα, Solo, Advanced και Standard, για 1, 2 ή και 3 χρόνια, τα οποία υπήρχαν ήδη στο πρόγραμμα, απλά θα αλλάξουν οι τιμές όπως προείπα. Σταύρο, αν θες κάτι με διακόπτεις, έτσι, κανένα πρόβλημα. Ή αν υπάρχει καμία ερώτηση, μου την ενεφάρεις. Ναι, με τα είναι προϊόντα. Γνωστά, τα ξέρουν, τα έχουν δουλέψει. Απλώς τα τεχνικά να λέμε. Ναι, έχουν γίνει και update και οι κωδικοί της Acronis, γιατί είχαν μπει και κάποια άλλα επιπλέον προϊόντα στα Classic. Και όλα διαθέσιμα και όλα ανοιχτά για να χρησιμοποιηθούν. Κάτι βλέπω στο Q&A. Q&A. Θες να το διαβάσεις, Σταύρο? Δεν το διάβασα, να το δω λίγο μισό λεπτάκι. Τριετής. Η Acronis έχει τριετία, υπάρχει στην Acronis. Στη Microsoft δεν υπάρχει τριετία. Ναι, Σταύρο, ήταν και γενικά να το πούμε κάπως πιθανότατα να συναντήσετε κωδικούς οι οποίοι να μην τους συναντάμε συνήθως. Εγώ θα πρότεινα, Σταύρο, πάντα να τους συζητάμε μαζί πριν προχωρήσετε σε οποιαδήποτε προσφορά, σε οποιαδήποτε δέσμευση επιταγής με βάση αυτή την ψηφιακή λύση. Ελάτε πάντα αν βλέπετε κάτι το οποίο είναι παράξενο, αν βλέπετε κάποια ανάρτηση προϊόντων που δεν ταιριάζει με την εμπειρία σας γύρω από τα Microsoft προϊόντα, γύρω από τα Acronis προϊόντα ή οτιδήποτε άλλο, ελάτε, γιατί πολλές φορές, όπως σας είπα, χρειάζεται να κατανοήσετε, γι' αυτό κάνουμε και αυτά τα session, να κατανοήσουμε λίγο πώς δουλεύει η πλατφόρμα, την ανάρτηση των προϊόντων. Κάποιες θα τις κάνουμε εμείς, πιθανότατα άλλες να μην τις έχουμε κάνει εμείς. Επομένως, εκεί που δεν έχουμε κάνει ανάρτηση προϊόντων εμείς, ελάτε να το συζητήσουμε για να μπορείτε στο τέλος να επιλέγετε και να προσφέρετε πάντα την πιο συμβατή λύση με αυτό το οποίο σας προτείνουμε εμείς. Επομένως, Σταύρο, ευχαριστώ. Απαντήθηκε το ερώτημα αυτό. Να πω για την Impossible Cloud, λόγω ενός νομίζω λάθος από την πλευρά της πλατφόρμας, μας είχαν στην πρώτη φάση απορρίψει τα προϊόντα, ωστόσο έγινε καινούργια ανάρτηση αυτών, με μόνο ετήσια δέσμευση θα υπάρχει και θα μπορείτε να βρείτε για την Impossible Cloud τους 3 κωδικούς, το 1 TB, τα 5 TB και τα 10 TB. Κατά προσέγγιση, όπως γράφουμε και εκεί γύρω από την διαθεσιμότητα, θεωρούμε σε εύρος περίπου 15 ημερών, δηλαδή κατά τη διάρκεια περίπου του δεύτερου κύκλου, θα είστε διαθέσιμοι να εντάξετε την Impossible Cloud ως μέρος των ψηφιακών λύσεων που θέλετε να προσφέρετε. Τώρα για την Thread Down, ισχύει κάτι αντίστοιχο με την Anydesk. Πιθανότατα να μπορέσετε στο Μητρό να βρείτε, και με βάση έναν προχθεσινό έλεγχο που έκανα στο υπάρχον Μητρό ψηφιακών προϊόντων, υπήρχε ως malware bytes. Θα προτείναμε εμείς ξανά περιπτώσεις αντίστοιχες να έρθετε να τις συζητήσουμε, καθώς δεν είμαστε απόλυτα σίγουροι για την ορθότητα των κωδικών που είχαν αναρτηθεί. Είμαστε από τη μία πλευρά σε διαρκή επικοινωνία με τη Thread Down, θέλοντας να ερευνήσουμε, γι' αυτό γράφει και ότι θα υπάρξει ενημέρωση για τη διαθεσιμότητα κατά τους επόμενους κύκλους. Θέλουμε να είμαστε σε επικοινωνία με τη Thread Down για να δούμε σε συνδυασμό με το τι δυνατότητες μας δίνει το πρόγραμμα, ώστε να μην απορριφθούν τα προϊόντα αυτά, να αναρτήσουμε νέους κωδικούς δικούς μας, οι οποίοι να είναι με βάση τα σημερινά SRP και να είναι σωστοί δηλαδή και λειτουργικοί. Επομένως, στο κομμάτι της Thread Down γύρω από τα διαθέσιμα προϊόντα στο Μητρό Ψηφιακών Λύσεων, να αναμένετε νεότερά μας κατά τις επόμενες φάσεις. Αυτό είναι ένα περίγραμμα
του portfolio της Interworks Cloud ως μέρος του RRF. Θα πάω στο επόμενο slide για να δείξω λίγο αυτό που σας έλεγα πριν, ότι με το slide αυτό όσοι συνεργάτες δεν έχουν κατεβάσει την πρόσκληση από την ανακοίνωση από την ανακοίνωσή μας σχετικά με την εκκίνηση της δεύτερης φάσης του προγράμματος, μπορείτε να την κατεβάσετε από το link αυτό που μπορείτε να βρείτε στη διαφάνεια αυτή, ώστε να έχετε καλύτερη εικόνα καταρχάς των όσων αναφέραμε, να αφιερώσετε λίγο ακόμα χρόνο να ξαναδείτε την παρουσίαση, αλλά και να μπορέσετε να δείτε τις συγκεκριμένες παραπομπές που δώσαμε ως μέρος του κειμένου, που θα σας βοηθήσουν να έχετε καλύτερη εικόνα σε παραδείγματα, σε απαιτήσεις, σε κάποιους περιορισμούς που δίνει ο κωδικός και η σύνθεση των ψηφιακών λύσεων κλπ. Επομένως, φυσικά, όταν το έχετε στα χέρια σας, το διαβάσετε ξανά. Όποιες ερωτήσεις έχετε, μπορείτε να επικοινωνήσετε κατευθείαν μαζί μας, είτε από το email μας, στο distribution@interworks.cloud, ή μέσα από τον partner account manager σας, είτε με όποια άλλη μέθοδο θέλετε, ώστε να απαντήσουμε τις ερωτήσεις αυτές. Γυρίζω απλά να βλέπουμε ξανά το πινακάκι και αν μπορούμε, σας παρακαλώ, σιγά σιγά, νομίζω ότι μπορούμε να ανοίξουμε τα μικρόφωνα και να περάσουμε και στο Q&A. Εντάξει, δεν θα πάω στο slide το Q&A, θα αφήσω λίγο αυτό, μήπως υπάρχουν περισσότερο απορίες γύρω από το προϊόντα που είναι μέρος του προγράμματος. Και μόλις έχουμε διαθέσιμα τα μικρόφωνα, σας παρακαλώ Ωραία, οπότε τα μικρόφωνα είναι ανοιχτά. Με τα χαράς, παιδιά, σηκώνετε το χέρι σας ή ανοίγετε το μικρόφωνο απλά και κάνετε όποια ερώτηση θέλετε. Ωραία, ευχαριστούμε, Αλεξάνδρα. Μη μας πείτε ότι τα είπαμε όλα τόσο τέλεια. Σταύρο, έχεις εσύ καμία ερώτηση? Δυστυχώς όχι, γιατί εκτός του τα είπες εκπληκτικά μέχρι στιγμής. Να σε καλά, σε ευχαριστώ. Τα περισσότερα ήταν γνωστά, λίγο διευκρινήσεις ήθελε για το ποιοι είναι οι δικαιούχοι και τα ποσά. Τα ανέφερες όλα. Τα προϊόντα τα καινούργια σύντομα θα είναι διαθέσιμα. Τα παλιά... Έχεις κάποιο έτσι feedback που θα άξιζε να ακούσουν οι συνεργάτες μας γύρω από την πρόοδο? Υπάρχει μια μικρή στασιμότητα, τι λες? Δυστυχώς αυτή τη φορά δεν έχω ακόμα feedback. Είχα κάποιες περιπτώσεις που μπλέχτηκαν λίγο με το ότι η πρώτη στη λίστα ήταν οι συμβολιογράφοι, δικαστικοί επιμελητές και οι άλλοι. Αλλά επειδή υπάρχει περιθώριο και για τις υπόλοιπες μικρομεσαίες επιχείρησεις, καλό θα ήταν στους συναδέλφους να κοιτάξουν, να κυνηγήσουν λίγο τους τελικούς πελάτες. Πρέπει να ασχοληθούν κάποιοι να κάνουν την αίτησή τους για να πάρουν το κουπόνι τους. Και δυστυχώς, εδώ να πούμε, ήταν από την προηγούμενη φορά αυτό η εμπειρία μας, οι λογιστές δεν πρόκειται να βοηθήσουν. Η πλειοψηφία των λογιστών δεν πρόκειται να βοηθήσει σε αυτή τη διαδικασία. Το είχαμε αντιμετωπίσει. Οπότε, ο συνεργάτης μας ή θα πρέπει να πιέσει τον πελάτη να ασχοληθεί ο ίδιος, ή ο πελάτης να πληρώσει τον λογιστή να ασχοληθεί. Και το τελευταίο, που είναι και το πιο συσσαγωγικά λίγο επώδυνο, είναι ο συνεργάτης να πάρει από το χεράκι τον πελάτη του, να πάει να κάνουν την αίτηση παρεούλα. Δεν είναι δραματική κατάσταση, μέσα σε 15 λεπτά, 20 έχει υποβάλει την αίτηση και έτσι θα πάει παρακάτω. Διαφορετικά θα έχουμε τα αποτελέσματα του προηγούμενου RRF, που η εκταμείευση του πακέτου, όχι, το πόσο εκταμείευση έγινε στα λεφτά που υπήρχαν διαθέσιμα, δεν το καλύψαν, ήταν χαμηλά. Και ο βασικός λόγος είναι οι σύμβουλοι των ΕΣΠΑ και οι λογιστές. Το απόδειξαν στην πράξη αυτό. Οπότε μην βασιστείτε σε αυτούς, αγαπητοί και φίλοι συνάδελφοι. Από κοντά, από το χεράκι τα πελατάκια, να κάνουν δουλίτσα, να πάρουν λεφτά, θα πάρουν στο κάτω-κάτω οι τελικοί πελάτες. Φυσικά είναι και μια ευκαιρία, να πω εγώ, για να δώσετε δυνατότητα με 80 με 90% ενίσχυση να δοκιμάσει κάποιος μια υπηρεσία, να ανοίξετε μια καινούργια πόρτα σε ένα νέο vendor. Έτσι δεν είναι, Σταύρο? Γιατί όχι? Έτσι, η Acronis ή η Impossible Cloud μπορεί να σου ανοίξει μια πόρτα με ένα integration ή με οτιδήποτε άλλο. Δεν μιλάμε για τη Microsoft. Η Anydesk επίσης είναι κάτι το οποίο μπορεί εύκολα να δοθεί. Είδαμε και από το
την πολύ μεγάλη ζήτηση αυτό το λιγότερο από ένα χρόνο που υπάρχει σε αυτό το προϊόν. Επομένως, είναι ευκαιρία να ενδυναμώσετε τις σχέσεις σας με έναν πελάτη, με τους πελάτες σας και φυσικά να αυξήσετε την εμπιστοσύνη απέναντι σε αυτά τα οποία προσφέρετε με 90% ενίσχυση. Δηλαδή, είναι πραγματικά μια ευκαιρία. Βάζει ο πελάτης 100 και παίρνει προϊόντα αξίας 1.000. Οπότε εκεί να εστιαστούμε. Και επίσης το άλλο ότι είναι τζίρος, παιδιά, είναι κέρδος, μικρό, μεσαίο, μεγάλο, είναι κέρδος που θα έρθει. Αν δεν ασχοληθείτε εσείς με τα κουπόνια, θα ασχοληθεί κάποιος συνάδελφός σας άλλος. Και αν δεν ασχοληθεί και κανένας, αυτά τα λεφτά θα μείνουν πίσω στα ταμεία του κράτους και της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Δεν θα έρθουν ποτέ μες στην αγορά. Οπότε θα μείνουν στο τραπέζι που λέμε. Θα μείνουν στο τραπέζι. Και φυσικά, Σταύρο, εγώ θα ήθελα να ακούσω και ιδέες αν κάτι άλλο που μπορούμε να προσφέρουμε εμείς. Είτε είναι αυτό, δεν ξέρω τι είναι αυτή η ίδια η παρουσίαση, αν μπορούν να τη μοιραστούν οι συνεργάτες μας, οποιαδήποτε ιδέα που θεωρείτε ότι μπορεί να ενδυναμώσει αυτή την παρουσία. Δυστυχώς, όπως το είπε και ο Σάββαρος, ευτυχώς χρειάζεται από το χεράκι σε ένα βαθμό, αλλά εδώ πέρα είμαστε καθημερινά να βοηθήσουμε στην προσπάθεια αυτή φυσικά. Έτσι. Αντίστοιχα webinars σε αυτό το σκοπό. Ναι, φυσικά. Και το recording, ναι. Δεν τους βλέπω ρεξάτους να μιλήσει κανείς. Είναι η Παρασκευή, σκέφτονται το Σαββατοκύριακο. Μια καλησπέρα κάποιος. Ο πρώτος τι να κερδίσει, κάτι να κερδίσει ότι ο πρώτος που θα το πει Σταύρο θα τον βοηθήσεις εσύ με το δικαιούχο. Νάτος, ο Κώστας. Νάτος. Δεν πιάνετε, Κώστα, το chat, θέλουμε μικρόφωνο. Δεν πιάνουμε chat, θέλουμε μικρόφωνο. Λοιπόν, πλάκα κάνουμε, εντάξει, και λιγάκι, είναι και η ώρα δύσκολη, καταλαβαίνουμε. Ελπίζουμε όμως να σας κάνουμε παρέα αυτή την ώρα. Μπορεί κάποιος να τρώει, κάποιος να οτιδήποτε. Αλλά όπως και να έχει το ζήτημα είναι σημαντικό. Ναι. Ο Αντώνης. Καλησπέρα. Καλώς τον. Τη λέω και online, δεν έχω πρόβλημα. Όχι. Είδαμε σήκωσε το χέρι ο Αντώνης ο Κανάκης, αλλά μίλησε ο Κωνσταντίνος από την Κωνστάλτα IT. Έλα, Κωνστάλα. Ναι. Έλα, Κώστα, έλα. Πώς είσαι? Μια χαρά. Πώς πηγαίνει γενικά αυτό το voucher, διότι το βλέπω κινείται πολύ αργά και δεν έχουν πάρει και τα χρήματα ως... Ναι. Όχι βασικά τα χρήματα, ακόμα δεν έχουν γίνει ακόμα οι εγκρίσεις. Ναι. Υπάρχει γενικά, το αντιμετωπίσαμε, Σταύρο, συγγνώμη, απλά θα το πω με τη δική μου εμπειρία. Κώστα, το αντιμετωπίσαμε και εμείς με την αργοπορία στην απόρριψη, την αποδοχή των προϊόντων που βάλαμε. Δηλαδή, πραγματικά, γι' αυτό είπα για την Impossible Cloud πριν, άλλαξα το slide, ήταν και αυτή διαθέσιμη, αλλά για έναν περίεργο λόγο απορρίφθηκε και τώρα θα πρέπει να περιμένουμε άλλον τόσον χρόνο από κάποιον να το εγκρίνει ξανά. Είναι πάρα πολύ αργό όντως το reaction και γι' αυτό μιλήσαμε πριν για στασιμότητα. Σταύρο, δεν ξέρω αν ήθελες να προσθέσεις ή Κωνσταντίνα, αυτό είναι το πρώτο το feedback. Και ο Αντώνης που έχει το χέρι, Αντώνης, έτσι, καλά λέω. Αντώνης πρέπει να είναι, Κανάκης, λέει. Μ' ακούτε? Ναι, σε ακούμε. Δεν είμαι Αντώνης, παιδιά, είμαι Νίκος. Συνονόματος, μια χαρά. Έλα, λοιπόν, Νίκο, καλησπέρα. Καλησπέρα. Δεν ξέρω αν το επισημάναμε, μπορεί και να το έχασα. Υπάρχει ένας περιορισμός ως προς τις κατηγορίες 1 και 2, δηλαδή τους συμβολογράφους και τους δικαστικούς επιμελητές, ως προς τη δαπάνη που κάνουν στο Α6. Θα πρέπει να είναι μέγιστο 1.280 ευρώ για τους συμβολογράφους και 960 ευρώ είναι σημαντικό για τους δικαστικούς επιμελητές. Αυτό τώρα λεπτομέρειες άμα τις πες για να... Ναι, ακριβώς. Θέλαμε κατά κύριο λόγο αυτό το webinar να ανοίξει μια κουβέντα. Γι' αυτό βάλαμε και την πρόσκληση, γιατί θέλει ένα παραπάνω διάβασμα. Δεν μπορούσαμε να βάλουμε 200 σελίδες μέσα σε μια παρουσίαση, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό αυτό που λες. Και ακριβώς εκεί παραπέμπει η παρένθεση που έχουμε σε αυτούς τους πρόσθετους περιορισμούς. Επομένως, έχεις απόλυτο δίκιο. Άρα, όταν θα πάρουν την παρουσίαση, είναι clickable το link, να το πατήσουν και να πάει στη συγκεκριμένη σελίδα. Αυτό το slide, δηλαδή, εδώ, παιδιά, πριν από το Q&A, αυτό το slide εδώ ακριβώς σε βοηθάει να κατεβάσεις την πρόσκληση και διαβάζοντας ξανά
την παρουσίαση θα δεις τις παραπομπές σε σελίδες, γιατί δεν χρειάζεται να το διαβάσετε όλο. Έχουμε κρατήσει τις πάρα πολύ βασικές. Αλλά Νίκο, σε ευχαριστώ για το comment, είναι εξαιρετικά σημαντικό. Ευχαριστώ. Έχουμε κάποιον άλλον. Οπότε φορτώθηκες 2, Σταύρο, μέχρι στιγμής. Μια χαρά πας. Μέχρι 3 παραπάνω δεν αντέχω. Μέχρι 3, εντάξει. Ο τρίτος, παιδιά, όποιος είναι. Κάτι εγώ. Ο Νάτος και ο τρίτος. Είμαι ο Σάββας. Ναι. Έλα, Σάββα. Καλησπέρα. Καλησπέρα. Μπορούμε να πουλήσουμε έστω κάτι μικρό software και να πάρει laptop για... Τι, έχει όριο στην αξία ή μπορεί με οποιοδήποτε προϊόν από αυτά που είναι λογισμικά να πάρει ένα laptop? Σταύρο, θες να πεις? Τι θες? Νομίζω ότι αν θέλει να πάρει laptop θα πρέπει να υποβληθεί για hardware το σχετικό. Ναι, απλά το hardware θέλει και software, γι' αυτό... Ναι, έχει κάποιους συνδυασμούς, Σάβα, που σου λέει ότι με αυτή την κατηγορία θα πρέπει να συνοδεύεται με αυτήν. Γι' αυτό λέγαμε θέλει λίγο παραπάνω. Ναι, θέλει λίγο παραπάνω. Antivirus ακρόνηση που κάνει το πιο μικρό ακρόνηση, το πιο μικρό Microsoft. Βάλε κάτι για να μπορεί. Σίγουρα θα πρέπει να έχει ψηφιακό προϊόν, έτσι, ή ψηφιακό εξοπλισμό για να φτάσει στα προαπαιτούμενα που μπορεί να είναι. Εσύ είπες λοιπόν το laptop είναι στην πρώτη κατηγορία που είναι ο ψηφιακός εξοπλισμός. Έτσι, σίγουρα αυτά πρέπει να υπάρχουν πάντα και μετά τα συμπληρωματικά είναι τα προαιρετικά. Οκ. Ναι. Ωραία. Οπότε τίποτα με τα χαράς. Γι' αυτό λέμε, παιδιά, ότι μην σας παλαβώσω. Θέλει λίγο παραπάνω διάβασμα αυτές οι σελίδες που έχουμε βάλει. 32, 34, 41, 42 έχουν 3-4 bullet μέσα που είναι σημαντικά και έχουν και παραδείγματα. Γι' αυτό λέμε ότι βοηθάει πολύ να ανατρέξετε όταν έχετε την παρουσίαση, με το χρόνο σας να ρίξετε μια ματιά και φυσικά δεν το συζητάω να απαντήσουμε σε όποια ερώτηση πρόσθετη. Οι αποπληρωμές ξέρετε πότε θα γίνονται? Πες ότι δεν εξαργυρώνεις μία του μηνός. Πότε θα πληρωθείς? Από εμπειρία Σάβα περσινή, μεσολαβούν κάποιοι μήνες. Κάποιοι μήνες. Ναι, μεσολαβούν, μπορεί να μεσολαβήσουν και πάνω από 2 μήνες. Ναι. Θες πίστοση οπότε, αν δεν τα έχεις? Είχαμε τέτοιες. Υπάρχει μια εξίσωση μέσα. Να σου πω την αλήθεια, δεν την παρατήρησα. Θα πρέπει και εγώ να το ξαναδώ. Υπήρχε μια συνάντηση που έλεγε νη, που έπιανε το μήνα νη συν κάτι, νη συν 2, κάπως έτσι το εννοούσαν. Επομένως, με περσινή εμπειρία μπορώ να σου πω ότι δεν μιλάμε για εβδομάδα, δεν μιλάμε για εβδομάδες. Ας μιλήσουμε για 1 μήνα πλάς για την πληρωμή. Αυτή την εμπειρία έχουμε από πέρσι. Να το κάνουν καλύτερο, μακάρι. Δεν μας συνηθίζουν σε αυτό, γιατί έτσι πίστευα και εγώ. Πίστευα ότι επειδή υπάρχει ήδη μητρό, τα καινούργια προϊόντα θα απορρίπτονται ή θα εγκρίνονται πιο γρήγορα. Έπεσα έξω. Επομένως, δεν θέλω να σε στενοχωρήσω, αλλά είχες δίκιο σε αυτό που λες. Να το κάνω με 4, Σταύρο, να μιλάει και ένας, μετά να το κάνω 5, ότι θα βοηθάς 5ον, 6ον για να μιλάνε. Λες εξτρά βοήθεια, γιατί τη βοήθεια την έχουν όλοι ανά πάσα στιγμή. Εντάξει, πλάκα κάνω. Το κάνουμε συνέχεια. Άμα είναι να τάξουμε κάτι παραπάνω για να μιλήσουν, άντε να βοηθήσουν. Έτσι. Καλησπέρα και από μένα. Είδες, το είπα, 4ος. Η περσινή εμπειρία, για να μην λέμε ούτε για εβδομάδες ούτε για μήνες, και καλό είναι να τα λέμε πώς είναι τα πράγματα. Η περσινή εμπειρία ήταν ότι ανά τρίμηνο πληρώνουν ουσιαστικά, ανά τρίμηνο κάνανε καθάριση, οπότε μιλάμε για ανοιχτή πίστοση από τη στιγμή που θα κλείσει ο κύκλος, από 3 έως 6 μήνες για τα πράγματα που θα δώσετε με voucher. Αυτό είναι τώρα, είτε με ιδία κεφάλαια, έχει και άλλα κόλπα, να το πω ανοιχτά, που μπορείτε να κάνετε με τον πελάτη, τύπου κάποια επιστρεπτέα προκαταβολή, εφόσον επιβοληθεί 90% για μια αγορά. Δεν είναι τραγικά τα πράγματα πάντως. Όσο βατά ήταν την προηγούμενη, τόσο βατά είναι και αυτή που είναι και πιο μικρό το ποσό. Εντάξει. Αυτά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, Κωνσταντίνε. Είναι πάρα πολύ σημαντικό. Ακριβώς αυτό το feedback θέλουμε, παιδιά. Ακριβώς. Ευχαριστούμε, Κωνσταντίνε. Αυτό το feedback θέλουμε, να ανταλλάζουμε ο ένας εμπειρίες για όλους μας. Ακριβώς αυτό. Αυτή είναι η εμπειρία, τα λέει όλα. Τα από όλα ο Κωνσταντίνος. Νίκο Δελατόλα στο chat που έγραψες, θα τη λάβεις ακριβώς μετά το τέλος του webinar. Αν μιλήσεις θα τη λάβεις 2 φορές. Αν πεις καλησπέρα στο Σταύρο και μπορεί και βοήθεια.
Λοιπόν, εντάξει. Στον Πλάκα κάνω. Κωνσταντίνο θα πάω, έχω κλείσει ραντεβού να πάω για από κοντά, οπότε... Τυχερός ο Κωνσταντίνος, σας έχει και από κοντά. Ωραία, μια χαρά. Την παρουσίαση, ναι, παιδιά, θα τη λάβετε όλοι μετά το τέλος του webinar. Κάτι άλλο. Κάποιος άλλος στο Q&A υπάρχει κάτι που δεν ήρθε, όχι. Στο chat απαντήσαμε τον Νίκο. Νομίζω ότι Σας αφήνουμε λίγο ακόμα. Εγώ θα πω ένα λεπτάκι, Σταύρο, αν και εσύ θες κάτι άλλο να πεις. Ένα λεπτάκι ακόμα, αν κάποιος έχει απορία ή ερώτηση, για να σας αποδεσμεύσουμε για καλό Σαββατοκύριακο. Μην σας κουράσουμε άλλο. Ας δώσουμε ένα λεπτάκι ακόμα. Νομίζω ότι κάποιος μπορεί να έχει κάτι να πει. Αλλιώς θα τα συζητάμε μαζί ή σε κάποια ερώτηση που μπορεί να έχει κάποιος συνεργάτης. Ωραία. Εγώ σε αυτό το σημείο, Σταύρο, και αν υπάρξει κάποια ερώτηση θα ανοίξει το μικρόφωνο ο συνεργάτης να το πει. κάτι έγραψε ένας τελευταίος. Έχουμε, ωραία. Μπορεί, λέει, να είμαστε δικαιούχοι και προμηθευτές και δικαιούχοι. Ναι, μπορείς να είσαι και προμηθευτής και δικαιούχος. Μπορείς, ναι. Πολύ σωστά. Μιλάμε έτσι, ήταν από ο κύριος Παναγιώτης Δημητρούλης. Δημητρούλης, δεν του μιλάω, δεν θα πάω από κοντά. Ο κύριος Παναγιώτης δεν θα έχει... κάνει μούτρα ο Σταύρος. Κύριε Παναγιώτη... Γεια σου, Σταύρο! Είδες πως βγήκε. Δεν έχει Σταύρο. Κοίτα, Σταύρο, επειδή μιλούσαμε και εχθές, όχι προχθές, μετά κόλλησα γρήπη και είμαι κρεβατωμένος τώρα. Περαστικά. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα. Ήταν μια απλή ερώτηση, είδατε. Μια χαρά. Μήπως πάρουμε και για μας τίποτα, καταλαβαίνετε. Φυσικά και μπορείς, ναι, εννοείται Παναγιώτη, φυσικά πως μπορείς. Ό,τι χρειαστείς και στην πρόσκληση θα τη δεις, αλλά ό,τι και χρειαστείς θα συζητάμε και μαζί, με τα χαράς. Φυσικά και μπορείς, ναι. Τέλεια, παιδιά, χάρηκα που σας άκουσα. Καλό σου. Να είσαι καλά, περαστικά και επίσης. Καλή συνέχεια, ευχαριστώ. Να είσαι καλά. Εμείς ευχαριστούμε. Και προσοχή σε όλους τους... Και προσοχή στις γρίπες, παιδιά. Συναδέλφους, ναι, διότι θερίζει. Έτσι. Για τη Microsoft και τις τριετίες, δεν ξέρω αν είπατε, υπάρχουν προϊόντα τριετίας που μπορούμε να διαθέσουμε από εσάς? Όχι από εμάς. Θα το πω. Ναι, να το πεις. Εγώ τους παλάβωσα. Όχι, πες το εσύ. Δυστυχώς, ακόμα συνεχίζεται, δεν ξέρω πώς να το χαρακτηρίσω, η Microsoft στο CSP πρόγραμμα στους περισσότερους κωδικούς έχει μήνα και ετήσια. Υπάρχουν κάποιοι πολύ λίγοι κωδικοί που έχουν τριετίες. Είχαν πει ότι θα βγάζανε, δεν τις βγάλανε. Υπάρχουν δυστυχώς και οι υπόλοιποι στην ελληνική αγορά, οι οποίοι χρησιμοποιούν το παλιό σύστημα με τα κλειδιά, να αγοράσεις 3 έτη, 1 και 1 και 1, να έχεις τα κλειδιά στο σιρτάρι και να τα κάνεις redeem καθυστερημένα. Δηλαδή, αφού τελειώσει το πρώτο, να βάλεις το δεύτερο. Δυστυχώς εμάς η Microsoft δεν μας έδωσε αυτή τη δυνατότητα, οπότε εμείς δυστυχώς δεν μπορούμε να προμηθεύσουμε κάτι τέτοιο. Σταύρο, συμπληρώνω εδώ πέρα, όπως είπαμε, ότι κάποιες αναρτήσεις γίνονται από άλλους προμηθευτές που είναι μέρος του RRF. Επομένως, η δική μας η πρόταση είναι ότι όταν είστε έτοιμοι και θέλετε να συζητήσετε μία ψηφιακή λύση με τους πελάτες σας, αν δείτε έναν κωδικό ο οποίος δεν σας κάνει στο μάτι, δεν τον έχετε ξαναδεί, σας φαίνεται περίεργος, ελάτε να τον συζητήσουμε πριν καταθέσετε κάποια πρόταση, πριν κάνετε κάποια εξαργύρωση και να σας βοηθήσουμε να φτάσετε στη σωστή δημιουργία μιας ψηφιακής λύσης. Ευχαριστούμε για την ερώτηση, όπως και να έχει, είναι σημαντική. Ωραία. Νομίζω, Σταύρο, μπορούμε εδώ να κλείσουμε. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ για το χρόνο σας. Καταλαβαίνουμε το slot ήταν δύσκολο, Παρασκευή μεσημέρι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για το ότι βρίσκεστε εδώ σήμερα σε μια καθημερινότητα που ξέρουμε ότι είναι δύσκολη. Ευχόμαστε ένα ξεκούραστο Σαββατοκύριακο και ό,τι χρειαστείτε θα είμαστε εδώ να συζητήσουμε για το RRF. Να είστε καλά. Καλό Σαββατοκύριακο. Καλό Σαββατοκύριακο.